Έχουμε λοιπόν στην τηλεφωνική μας γραμμή την κυρία Δώρα Αυγέρη. Κυρία Αυγέρη είναι αναπληρώτρια τομεάρχης υγείας του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, βουλευτής στην δεύτερη εκλογική περιφέρεια Θεσσαλονίκης. Και κυρία Αυγέρη, καλημέρα σας. Σας άκουγα χθες την Βουλή. Καλημέρα, κυρία Κεχαγιά, κύριε Σβέρκο, τι κάνετε? Καλά είμαστε. Καλά. Εσείς πώς είστε? Εσείς μιλήσατε χθες στη Βουλή για το θέμα της λίστας. Δεν θα πω πέτσα, γιατί εκεί πάει. Μοναδική λίστα. Όχι λίστα, μελέτη του κυρίου Λίτρα, είδατε πώς μπερδευόμαστε κι εμείς. Και άκουσα ότι αποκαλέσατε τον κύριο Πλεύρη κοντολέοντα της υγείας. Για ποιο λόγο? Καταρχάς μιλήσαμε για το έγκλημα κατά τη διακυβέρνηση Μητσοτάκη. Ναι. Το έγκλημα με χιλιάδες άδικους θανάτους εξαιτίας της τραγικής εγκληματικής διαχείρισης με υπογραφή Μητσοτάκη, Πλεύρη, Γκάγκα και δεν συμμαζεύεται. Στην ουσία η μελέτη Λίτρα λέει αυτό το πράγμα. Ότι εξαιτίας της επιδείνωσης των συνθήκων φροντίδας υγείας στο Δημόσιο Εθνικό Σύστημα Υγείας από 1 Σεπτεμβρίου του 2021, από τότε πανέλαβε δηλαδή ο Πλεύρης και η Γκάγκα, είχαμε ως συνέπεια την υποθεραπεία ανθρώπων. Αυτό λέει στην ουσία η μελέτη, κυρία Κεχαγιά. Ναι. Αυτό είπαμε, δείξαμε ως βασικούς πολιτικούς υπευθύνους και την ηγεσία του Υπουργείου και τον ίδιο τον Πρωθυπουργό, είναι υπόλογοι και κάποια στιγμή θα λογοδοτήσουν και στον ελληνικό λαό και φαντάζομαι και στη δικαιοσύνη, η οποία πρέπει να παρέμβει για αυτό το έργο. Πρέπει να παρέμβει, λέτε, η δικαιοσύνη, ε? Βέβαια. Ναι. Βέβαια. Αυταπαγγέλτος. Γιατί δεν το έχει κάνει ήδη? Εγώ αναρωτιέμαι και αναρωτηθήκαμε και πολλοί παίρνοντας το λόγο χθες στην Ολομέλεια. Ναι. Της Βουλής, ναι. Κύριε Σβέρκο. Ναι, το ερώτημα είναι βεβαίως να παρέμβει, αλλά θα έρθει όμως κάποιος κυβερνητικός και θα πει: μα αυτά είναι ζητήματα πολιτικής, είναι ζητήματα εκτιμήσεων. Έχουμε μία. Το είπε ο κύριος Πλεύρης χθες, ότι αυτά είναι, λέει, έχει κάποια στατιστικά, αλλά από εκεί και πέρα πρέπει να συμπληρωθούν και άλλα δεδομένα, να τα δούμε κτλ. Γιατί πήρε το λόγο ο κύριος Πλεύρης χθες, είχα ήδη φύγει από την Βουλή, είπε ότι εγώ τον αποκάλυψα δολοφόνο. Για να είμαι ξεκάθαρη, για να επαναλάβω αυτό που είπα χθες. Η κυβέρνηση Μητσοτάκη και η ηγεσία του Υπουργείου Υγείας έχουν διαπράξει μια δολοφονία εκ προμελέτης σε βάρος του Δημοσίου Εθνικού Συστήματος Υγείας. Συνεπία της οποίας έχουμε αυτούς τους άδικους θανάτους ανθρώπων που διασωληνώθηκαν εκτός ΜΕΘ. Για το ΕΣΥ λέγατε εσείς, λοιπόν. Κανείς άνθρωπος που διασωληνώθηκε εκτός ΜΕΘ δεν επέζησε. Σε τέτοιες συνθήκες συνασπισμού, είναι οι συνθήκες οι οποίες διαμορφώθηκαν επί διακυβέρνηση Μητσοτάκη από τότε που ανέλαβε. Πολύ περισσότερο όμως από την 1η Σεπτεμβρίου του 2021, από όταν ανάλαβε ο κύριος Πλεύρης και η κυρία Γκάγκα, έχουμε μία επιδείνωση των συνθήκων που επικρατούν στο Δημόσιο Εθνικό Σύστημα Υγείας, στα δημόσια νοσοκομεία και φυσικά και στις πρωτοβάθμιες φροντίδες υγείας. Δεδομένες της φροντίδας υγείας. Αλλά η έρευνα αφορά στα νοσοκομεία και τις μονάδες εντατικής θεραπείας. Και τον αποκαλέσατε κοντολέοντα της υγείας επειδή δεν δίνει πρόσβαση στον κύριο Λίτρα ή γιατί αποκρύπτει στοιχεία? Αποκρύπτουν τα στοιχεία από τον κύριο Λίτρα, τιμωρούν. Αυτή είναι η συμπεριφορά τους πάντα. Από όποιον βγάζει τα άπλητά τους στη φόρα, λειτουργούν εκδικητικά. Να μιλήσουμε λίγο για το τζαντζάρισμα και τον τραμποκισμό που δέχθηκε ο πρόεδρος της ΑΔΑΕ στην Εξεταστική Επιτροπή από τους βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας, γιατί πήγε εκεί με αποστολή ο άνθρωπος να αποκαλυφθεί η αλήθεια και να λάμψει δικαιοσύνη. Το ίδιο και ο κύριος Λίτρας. Ο κύριος Λίτρας είχε ξεκινήσει αυτή τη μελέτη μαζί με τον κύριο Τσιόδρα. Είναι η δεύτερη φάση αυτής της μελέτης. Ένας επιστήμονας. Η μελέτη του δεν βγαίνει πρώτα στα τηλεοπτικά παράθυρα ή σε tweet. Βγαίνει σε επιστημονικά περιοδικά, κρίνεται, ακολουθεί τη βάσανο της επιστημονικής τεκμηρίωσης. Και έρχονται τώρα και του λένε ότι δεν θα έχει πρόσβαση στα στοιχεία του ΕΟΔΗ. Είναι απόρριτα και αυτά. Ενώ κάναν πάρτι και με τα προσωπικά δεδομένα για τα οποία τους καταγγείλαμε πριν από 2 χρόνια, και ακόμα δεν μας έχει απαντήσει η Αρχή Προστασίας Προσωπικών Δεδομένων. Για να θυμίσω και αυτή την ιστορία. Κλείνω την παρένθεση. Ο κύριος Πλεύρης, για να είμαι ξεκάθαρη, λειτουργεί ως πράκτορας των ιδιωτικών συμφερόντων μέσα στην υγεία. Αυτό κάνει. Είναι τροχονόμος των ιδιωτικών συμφερόντων. Και αυτά, για λογαριασμό αυτόν λειτουργεί σε αυτή τη θέση που βρίσκεται, δεν λειτουργεί έχοντας στο μυαλό του την αποστολή να προασπιστεί το δημόσιο συμφέρον, την υγεία της ελληνικής κοινωνίας,
αλλά πώς θα αποδυναμώνεται το δημόσιο νοσοκομείο, το δημόσιο εθνικό σύστημα υγείας, για να πηγαίνουν χρήματα σε συγκεκριμένους και σε συμφωνημένους. Ναι. Με συγχωρείτε, πάντως εδώ η μελέτη του κυρίου Λίτρα, η οποία ουσιαστικά είναι εμβάθυνση της μελέτης που είχε κάνει με τον κύριο Τσιόδρα, δεν αλλάζει κάτι στα δεδομένα. Δείχνει και μια τρομακτική ανισορροπία στην ποιότητα και την αποτελεσματικότητα του Εθνικού Συστήματος Υγείας μεταξύ μεγάλων πόλεων και περιφέρειας. Και αυτό δείχνει στην πραγματικότητα ότι αν δεν είσαι κάτοικος μιας μεγάλης πόλης, αν ζεις δηλαδή στην Ήπεθρο, έχεις πολύ, δυστυχώς, είναι τρομακτικό αυτό που θα πω, έχεις πολύ περισσότερες πιθανότητες να πεθάνεις. Θυμάστε στο, συγγνώμη κυρία Βιέρη, θυμάστε στο νοσοκομείο Αγρινίου Ατωλοκαρνανίας που 100% μηδέν, ναι. Πέθαναν και ακόμη και αυτοί που έμπαιναν στις ΜΕΘ. Ναι. Και στο νομό Πέλλας έχουμε και στο νομό Κιλκίου, το είπε και ο συγγητής του ΠΑΣΟΚ Κινήματος Αλλαγής, ο κύριος Φραγκίδης, σε σχέση με αυτές τις αρνητικές πρωτιές που έχουν αρκετές περιοχές στην περιφέρεια. Αλλά ξέρετε τι θα έρθουν αυτοί να σου πούνε μετά. Ακριβώς επειδή τα καταντήσαν εκεί τα περιφερειακά νοσοκομεία, δεν χρειάζεται να τα κλείσουμε. Ναι. Αυτό ετοιμάζουν. Αυτό είναι ο γεωγραφικός χάρτης που ετοιμάζουν. Να κλείσουν τα περιφερειακά δημόσια νοσοκομεία, να αφήσουν κάποια κεντρικά, ξέρω εγώ, σε νομούς μιας περιφέρειας, βλέπε Κοζάνη για παράδειγμα, στην Δυτική Μακεδονία, ναι, όλα τα υπόλοιπα να κλείσουν και να μην έχει πρόσβαση νοσοκομιακή φροντίδα δημόσια ο ασθενής, θα ξαφυτρώσουν πάλι οι κλινικές, οι κλινικάρχες που για να μπορέσεις να πας να νοσηλευτείς, να νοσηλεύεις το παιδί σου, θα πουλάς το χωράφι σου. Mm-hmm. Ναι. Αυτό είναι το μοντέλο. Ιδιωτική οικονομία. Και στο μεταξύ, ό,τι λειτουργεί μέσα ως υπηρεσία στο δημόσιο νοσοκομείο, ταΐζεται. Οι εργολάβοι κάνουν πάρτι, κυρία και χαγιά. Οι περιστρεφόμενες πόρτες επίσης. Χθες επανέλαβα ένα ερώτημα το οποίο, ξέρετε, το έχω διατυπώσει εδώ και ένα μήνα και απάντηση δεν έλαβα ούτε από τον κύριο Πλεύρη ούτε από την κυρία Γκάγκα. Για ποιο θέμα? Γιατί μέσα σε ένα μήνα τοποθέτησε ως αναπληρωτή διοικητή ένα διευθυντικό στέλεχος της υπηρετικής εταιρείας που κάνει δουλειά με τα δημόσια νοσοκομεία. Τέλη Ιουλίου τον διορίσανε, πριν τελειώσει ο Αύγουστος τον ξυλώσανε. Α. Μέσα στον Αύγουστο. Αναπληρωτής, ναι, διοικητής στο νοσοκομείο Άγιος Παύλος της Θεσσαλονίκης. Ναι. Περιστρεφόμενη πόρτα. Τελείως. Γιατί τον διώξανε μέσα σε ένα μήνα? Δεν μας απαντάνε. Γιατί αλήθεια, δεν υπάρχει, έχετε εσείς κάποια υπόνοια γι' αυτό? Περιμένω μία δημόσια τοποθέτηση από την πλευρά της ηγεσίας του Υπουργείου Παιδείας. Ναι. Φοβάμαι, υποψιάζομαι ότι δεν θέλουν να κατατεθεί καμία δική τους εγκοχή. Δεν θέλουν. Δεν θέλουν, γιατί θα εκτεθούν. Γι' αυτό σωπαίνουν. Τώρα, με το θέμα των αναισθησιολόγων που το είχατε ανακοινήσει κι εσείς με αφορμή το Ιπποκράτιο, αλλά είδαμε ότι έχει πάρει τεράστιες διαστάσεις και με το Παίδων Αγία Σοφία, που πήγε ο πρόεδρος σας την προηγούμενη εβδομάδα εκεί η επίσκεψη. Τι γίνεται, έχετε κάποια εξέλιξη, κάποια νεότερα δεδομένα? Ή έχουμε και εκεί, κυρία Αβιέρη, όπως λέει η κυβέρνηση, ένα διεθνές φαινόμενο, παγκόσμιο φαινόμενο, το οποίο χτυπάει και την Ελλάδα μας. Οπότε τι να κάνει η μεγάλη κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη? Η κυρία Γκάγκα, όταν είχαμε κάνει την επίκαιρη ερώτηση για το Ιπποκράτιο και την έλλειψη αναισθησιολόγων που στέρισαν την ευκαιρία σε έναν άνθρωπο, μάλιστα, να κάνει και μεταμόσχευση στο μεγαλύτερο μεταμοσχευτικό κέντρο της Βόρειας Ελλάδας, έλεγε μάλιστα με αυτό το αυταρχικό στυλ, εγώ μιλάω τώρα, ότι δεν υπάρχει στην ουσία πρόβλημα και το διευθετούν. Χρειάστηκε να μεσολαβήσουν 2 μήνες για να πάρει μια πρωτοβουλία τουλάχιστον μιας εμβαλωματικής λύσης προσωρινής. Ναι. Αλλά πάλι θα είναι κάτι προσωρινό, γιατί αυτό που έχουν ως σταθερή αξία μέσα στο μυαλό τους δεν είναι να χτίσουν το μέλλον της ειδικότητας των αναισθησιολόγων μέσα στα δημόσια νοσοκομεία, αλλά αντίθετα να το ξυλώσουν. Γιατί θέλουν να ξυλώσουν τα δημόσια νοσοκομεία. Τι θέλω να πω? Όσες εμβαλωματικές κινήσεις και αν κάνεις, ακόμα και αν δεχθούν αυτό το μέτρο της επίτοξης αναισθησιολόγων από τον ιδιωτικό τομέα για να καλυφθούν πρόσκαιρα κάποιες ανάγκες, η λύση του προβλήματος, η οριστική, δεν είναι σε αυτό, εάν δεν αλλάξεις την αντίληψη και τη συνείδηση που έχεις. Δηλαδή τι? Να φροντίσεις το δημόσιο νοσοκομείο. Και πώς θα το φροντίσεις? Να δημιουργήσεις υποδομές, να φέρεις ανθρώπους, να δώσεις κίνητρα στους νέους επιστήμονες και ειδικά σε αυτούς που σκέφτονται να ακολουθήσουν την όντως άγονη ειδικότητα των αισθησιολόγου, να επιλέξουν το δημόσιο νοσοκομείο. Πείτε μου όμως εσείς, αν είστε ένας νέος γιατρός ή ακόμα και απαλλιός αναισθησιολόγος στο Ιπποκράτιο, για ποιο λόγο να καθίσετε να υπηρετήσετε ένα νοσοκομείο το οποίο κάθε μέρα στερείται έναν αναισθησιολόγο, γιατί ή κάποιοι βγαίνουν στην σύνταξη, κάποιοι αποχωρούν, δεν αντέχουν, και αυτοί που μένουν έχουν να επιφορτιστούν τη δουλειά και αυτών που έφυγαν και αυτών που θα φύγουν.
Ναι. Ναι. Λοιπόν. Είναι τόσο απαξιωμένο το δημόσιο νοσοκομείο, ναι, και τόσο πια έχουμε και φαινόμενα άγριου κυνηγητού των ανθρώπων που το υπηρετούν και προσπαθούν να το κρατήσουν όρθιο από τις γαλάζιες διοικήσεις αυτών των γαλάζιων και όταν των λέτε κυνηγητού, δηλαδή τι εννοείτε, ότι βέβαια, τους βάζουν στον πάγο, τους απαξιώνουν. Το καταγγέλλω δημόσιο, αλλά δεν σας καταγγέλλω κάτι που είναι άγνωστο. Είναι, ξέρετε, θα δείτε και αναρτήσεις εργαζόμενων. Κοινό μυστικό, ας πούμε. Ναι. Όποιος, εγώ δεν σας λέω ότι είναι κομματική ίδιοξη, έχουμε ένα νέο φαινόμενο. Οι γαλάζιες διοικήσεις και αυτών των αρίστων που τους διώχνουν και σε 40 μέρες, εξαπολύουν άγριο κυνηγητό σε όποιον προβάλλει αντίσταση και προσπαθεί να κάνει καλά τη δουλειά του μέσα στο δημόσιο νοσοκομείο. Τον εξαντλούν, δεν τον θέλουν. Δημιουργούν αντικίνητρα για κάποιον να κάνει καλά τη δουλειά του. Για να έχουν και την ευκαιρία μετά να λιδωρούν, ορίστε, βλέπετε, έχουμε φαινόμενα, κακοί γιατροί, νοσοκόμες που δεν συμπεριφέρονται καλά. Μάλιστα, σαφές. Μα το κάνουν. Μάλιστα. Μάλιστα. Λοιπόν, κυρία Βιέρη, σας ευχαριστούμε πολύ για την συνομιλία μας. Δεν μιλήσαμε για τις υποκλοπές, αλλά νομίζω τα είπε όλα. Κοιτάξτε, σήμερα ο κύριος Ανθρουλάκης. Θα σας πω κάτι. Έχουμε υποκλοπές, βεβαίως, θα έχουμε πολύ καιρό και όλα τα θέματα να τα συζητήσουμε. Ούτως ή άλλως υποκλοπές τέλος. Αλλά υποκλοπές τέλος λένε τα νέα. Εμείς ακολουθούμε το τι λένε τα νέα. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ θερμά. Γεια σας, κυρία Βιέρη.